Ρώτησα, και οι πιλότοι? Πού θα πάνε οι πιλότοι? Θα απορροφηθούν όλοι στην εταιρεία ή κάποιοι από αυτούς θα πάνε στον ευρύτερο δημόσιο τομέα? Δεν το ξέρουμε ούτε αυτό. Μία μας λέτε θα κλείσει, μία μας λέτε θα πετάει. Η χαριστική βολή ήρθε από το Κολέγιο των Ευρωπαίων Επιτρόπων που έκοψε τα φτερά της Ολυμπιακής. Θα μας βρει 8.500 εργαζόμενους απέναντι. Μάλιστα. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Δεν θα πάμε σε εκλογές με την Ολυμπιακή κλειστή. Τι θα γίνει με τις άγονες γραμμές? 2,3 δις ευρώ είναι τα χρέη. Όταν καθυλώνεται η Ολυμπιακή, κάποιοι άλλοι απογειώνονται. Κάθε φορά που πάμε στον Καναδά έρχονται όλοι μαζί, όχι για να υποδεχτούν εμένα, αλλά για να δουν το αεροπλάνο της Ολυμπιακής, να δουν τη σημαία της Ολυμπιακής. Γιατί να πάω στην Κωνσταντινούπολη με χιλιάδες πολύ καλά και ξέρετε πολύ καλά, κύριε Κίρτσο. Θα πετάει. Όμως φοβάμαι για όλα αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα. Διότι βεβαίως η Aegean θα συνεχίσει να πηγαίνει στα καλά νησιά. Το παιχνίδι που θέλει να μας βάλει η κυβέρνηση για να είμαστε οι υπέτοι που θα κλείσει η εταιρεία, δεν θα το παίξουμε. Και μνημόσυνο δεν κάνουμε της Ολυμπιακής, ούτε πρόκειται να γίνει. Η Ολυμπιακή έχει και αύριο. Ρώτησα. Πιστεύει κανείς ότι θα σωθούν όλες οι θέσεις εργασίας? Είναι δύσκολο αυτό. Πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί. Ο Καραμανλής τη διέλυσε την Ολυμπιακή. Ένα μεγάλο εθνικό πρόβλημα. Πώς βλέπετε ότι κινείται η κυβέρνηση? Πώς βλέπετε ότι κινείται η κυβέρνηση? Dímelo en el oído. Dime que me quieres.